Γεια σας και πάλι παιδιά. Σήμερα θα σας δείξω πώς να φτιάξετε το πρόβλημα που έχετε με τους ελληνικούς υπότιτλους στο ConvertX του TVD. Οπότε πάμε να το κάνουμε μαζί. Ανοίγετε το πρόγραμμα ConvertX του TVD, πάτε στις προεπιλεγμένες ρυθμίσεις και στην κατηγορία υπότιτλοι. Εδώ πέρα παρατηρούμε ότι δεν έχουν εγκαταστηθεί κάποιοι κωδικοί που χρειάζεται για την ελληνική γλώσσα στους υπότιτλους. Οπότε πάμε να τα εγκαταστήσουμε. Έτσι πάμε στις ρυθμίσεις απόδοση των γραμμάτων των υπότιτλων. Στην επιλογή Code Page πατάμε, βρίσκουμε τα Greek και OK. Το ίδιο εδώ πέρα που λέει προεπιλεγμένη γλώσσα υπότιτλων, πάμε στα ελληνικά. Το ίδιο εδώ πέρα που λέει προτινόμενη γλώσσα υπότιτλου, πάμε και εδώ στα ελληνικά. Πατάμε OK. Και αυτό ήταν. Μετά που λέει απλά ξαναμετατρέπετε την ταινία, την ξαναγράφετε σε ένα DVD αν είχατε κάποιο πρόβλημα. Και μιας που τα αναφέραμε, πείτε μου κι εσείς αν δουλεύει, γιατί δεν το έχω δοκιμάσει. Γράψτε μου στα σχόλια και ευχαριστώ που είδατε το βίντεο.